Φίλοι του Car Stories, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο αφορά χιλιάδες κατόχους πετρελαιοκίνητων αυτοκινήτων στην Ελλάδα και προκαλεί έντονο προβληματισμό όχι μόνο για τις οικονομικές του συνέπειες, οι οποίες βέβαια δεν είναι αμελητές, αλλά γενικότερα. Οι ιδιοκτήτες δίζελ οχημάτων, ειδικά όσων δεν πληρούν πλέον τις σύγχρονες προδιαγραφές ρήπων για τις οποίες πολλά λέγονται, βρίσκονται αντιμέτωποι με σοβαρές κυρώσεις αλλά και υψηλό κόστος, το οποίο μπορεί να φτάσει ή ακόμα και να ξεπεράσει τις 4.000 ευρώ. Και δεν μιλάμε μόνο για τα νέα πρόστιμα, αλλά για τεχνικές απαιτήσεις και κανονισμούς που πλέον θα εφαρμόζονται πολύ πιο αυστηρά. Πάμε λοιπόν να δούμε παρέα το τι γίνεται. Το επίκεντρο του προβλήματος είναι τα περίφημα φίλτρα σωματιδίων, DPF, όπου τα αρχικά είναι Diesel Particulate Filters, τα οποία είναι υποχρεωτικά για όλα τα σύγχρονα πετρελαιοκίνητα οχήματα προκειμένου να περιορίσουν τις εκπομπές αιωρούμενων μικροσωματιδίων. Τα DPF, όπως έχουμε πει κατά καιρούς, δεσμεύουν τα σωματίδια που παράγονται κατά την καύση του πετρελαίου και τα καίνε σε υψηλές θερμοκρασίες, μετατρέποντάς τα σε λιγότερο βλαβερές ουσίες. Αυτά είναι τα DPF. Με την πάροδο του χρόνου όμως, τα φίλτρα αυτά φράζουν και απαιτούν είτε αναγέννηση, δηλαδή αυτόματη κάψη των υπολειμμάτων με ειδικούς κύκλους οδήγησης ή μέσω συνεργείου, όπως έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, αν θέλεις γύρισε πίσω να το δεις, είτε αντικατάσταση. Το κόστος αντικατάστασης DPF κυμαίνεται από 700, 800, 1000 έως και 4.000 ευρώ ανάλογα με τη μάρκα και το μοντέλο του αυτοκινήτου, την ποιότητα του ανταλλακτικού αλλά και τη διαθεσιμότητα στην αγορά. Πολλοί οδηγοί, προκειμένου να αποφύγουν αυτό το κόστος, επιλέγουν παράνομα να αφαιρέσουν το φίλτρο. Η αφαίρεση του DPF όμως όχι μόνο αποτελεί σοβαρή παράβαση της νομοθεσίας για τις εκπομπές ρήπων, κάτι το οποίο αυτό κυρίως μας αφορά, αλλά έχει και επιπτώσεις στη δημόσια υγεία, καθώς τα οχήματα χωρίς DPF εκπέμπουν πολύ μεγαλύτερες ποσότητες τοξικών μικροσωματιδίων, τα οποία ευθύνονται για αναπνευστικά, καρδιακιακά νοσήματα, και πάνω σε όλο αυτό πατάει η Ευρωπαϊκή Ένωση για όλα αυτά που γίνονται. Από το Μάιο λοιπόν του 2025 η πολιτεία εντείνει τους τεχνικούς ελέγχους, εντοπίζοντας τα οχήματα με πειραγμένο ή ανύπαρκτο DPF. Ο εντοπισμός γίνεται είτε με ελέγχους στο δρόμο είτε μέσω των κταίων, όπου πλέον εξετάζεται με αυστηρότερα πρωτόκολλα η ύπαρξη και σωστή λειτουργία του φίλτρου. Σε περίπτωση λοιπόν παραβίασης, οι κυρώσεις είναι πολύ αυστηρές. Πέρα από τον αποκλεισμό από τις ζώνες περιορισμένης κυκλοφορίας, όπως το δαχτύλιο στην Αθήνα ή αντίστοιχες ρυθμίσεις στη Θεσσαλονίκη, οι ιδιοκτήτες υποχρεώνονται να επαναφέρουν το όχημα στην εργοστασιακή του κατάσταση και να επαναεξεταστούν με κόστος που μπορεί να ξεπεράσει τις 4.000 ευρώ για ανταλλακτικά και εργασίες. Αξίζει εδώ να σημειωθεί ότι σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες η αφαίρεση του DPF τιμωρείται όχι μόνο με πρόστιμα αλλά και με αφαίρεση κυκλοφορίας, ενώ οι ασφαλιστικές δεν καλύπτουν ζημιές σε τροποποιημένα οχήματα. Η Ελλάδα ακολουθεί πλέον αυτή την κατεύθυνση, ενισχύοντας τους ελέγχους και καθιστώντας την αφαίρεση φίλτρου αδίκημα με περιβαλλοντική διάσταση. Παράλληλα, πολλοί οδηγοί δηλώνουν σύγχυση αλλά και απογοήτευση. Άλλοι υποστηρίζουν ότι τα φίλτρα δεν αντέχουν στην ελληνική καθημερινότητα και στους κοντούς, θα λέγαμε, κύκλους οδήγησης, όπου η θερμοκρασία καύσης δεν φτάνει τα απαραίτητα επίπεδα για να καθαρίσει το φίλτρο. Άλλοι θεωρούν άδικο να πληρώνουν χιλιάδες ευρώ για ένα εξάρτημα που θεωρούν προβληματικό από την ίδια του τη σχεδίαση και με τα όσα προβλήματα συνεπάγονται και γνωρίζουμε. Παρόλα τα αυτά, η περιβαλλοντική νομοθεσία είναι σαφής και αυστηρή και η συμμόρφωση πλέον δεν είναι προαιρετική. Αγαπητοί φίλοι του Car Stories, η υπόθεση με τα φίλτρα DPF και τα diesel αυτοκίνητα είναι μια χαρακτηριστική, θα λέγαμε, περίπτωση όπου η τεχνολογία, η νομοθεσία και η πραγματικότητα της καθημερινής χρήσης ουσιαστικά συγκρούονται. Οπότε, αν έχεις πετρελαιοκίνητο αυτοκίνητο, τώρα είναι η ώρα να βεβαιωθείς πως λειτουργεί σωστά και πως δεν κινδυνεύεις να βρεθείς προεκπλήξεων τόσο τεχνικών όσο και οικονομικών. Οπότε ενημερώσου, κάνε έναν έλεγχο, μίλα με το μηχανικό σου και προετοίμασε το αυτοκίνητό σου για τις απαιτήσεις, θα λέγαμε, της εποχής. Αν σας αρέσουν τα βίντεο του καναλιού μας, κάντε like, εγγραφή, κοινοποίηση για να ενημερωθεί περισσότερος κόσμος και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για οτιδήποτε νεότερο ανεβαίνει σχεδόν καθημερινά. Μείνετε συντονισμένοι στο Car Stories για περισσότερα χρήσιμα θέματα, ιστορίες αυτοκινήτων, τεχνικές αναλύσεις και ιστορίες γύρω από το χώρο της αυτοκίνησης.
Οπότε φίλοι μου, αυτά και σήμερα από μένα. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά σας εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια χαρά σε όλους.